Η ποιήτρια Έλενα του Μαζί. Καλησπέρα σας. Πανσέλινος. Ο χρόνος ο δικός σου και ο χρόνος ο δικός μου βαδίζουν πλάι-πλάι στο ίδιο μονοπάτι. Καλάμια χαϊδεύουν τα ανάκατα μαλλιά τους. Υγρή άμμος κολλάει στα μεσοδάκτυλά τους. Αργός με στήθη στεγνωμένα ο δικός μου. Γοργός με χείλη γινωμένα ο δικός σου. Κάποτε αγγίζονται οι παλάμες. Μια μελωδία θρώει τις άκρες των θυσάνων. Άλλοτε σκίζει τον αγέρα στριγκλιά μου γκί. Και από τις στήνες πίσω η νύχτα ξεπροβάλλει. Ο χρόνος ο δικός μου και ο χρόνος ο δικός σου, με χάσματα και κρότους, τυφλά ψηλαφιτά, το ξέδουν μες στο παραμιλητό τους μια θάλασσα παλιά με μπλε φεγγαροπούλι. Επιγραμματικών. Λες το ελάχιστο για να μην αλαφιάσεις το αγαπημένο σώμα. Και μέσα σε αυτό το ελάχιστο, τη σιωπή του χαδιού, το λίκνισμα της σάρκας στον κυματισμό του, τα περικλείεις όλα. Κανείς δεν καταλαβαίνει τη γλώσσα σου. Αλλά όσοι σε ακούν να μιλάς, σε ερωτεύονται παράφορα. Άτιτο. Αν μπορούσα να μιλήσω όπως εσύ, να θυμηθώ για μια στιγμή τον εαυτό μου, προτού ενδώσεις τις αφηγήσεις του θανάτου. Αβίαστα να ρέω, δίχως ανακοπές, από την πηγή προς τη μορφή, από τον πυρήνα προς το άγγιγμά σου. Γυμνή στην έρημο και στον ωκεανό, αγρίμη στο παρθένο δάσος. Αν μπορούσα να σβήσω όπως εσύ τις σκοτεινές φραγίδες και απλώς να φουγκραστώ ελεύθερη τον ήχο